Γαστρονομία ή πώς το αριστοκρατικό γούστο για το καλό φαγητό έχει γίνει αναπόσπαστο κομμάτι της γαλλικής κουλτούρας. Το souris d'agneau, το écrasé de pommes de terre, η crème brûlée, το φοντάν au chocolat και η ρευστή καρδιά του. Όλα αυτά τα ονόματα θυμίζουν παλιές παραδοσιακές γεύσεις σε συνδυασμό με μια πινελιά δημιουργικής τόλμης που χαρακτηρίζει τη γαλλική υπεροχή. Πιάτα που θεωρούνται κλασικά στους καταλόγους των μπρασερί και των εστιατορίων. Ωστόσο, μια δημοσιογραφική έρευνα αποκάλυψε πριν λίγο καιρό ότι το 70% των ίδιων εστιατορίων όχι μόνο δεν σέρβιρε καλομαγειρεμένα πιάτα, αλλά απλά προϊόντα της βιομηχανίας τροφίμων που τα παίρνουμε σε φακελάκι έτοιμο για χρήση. Η δεξιοτεχνία των σεφ περιορίζεται πια στο να ξέρουν να αφαιρούν το περιτύλιγμα και να βάζουν σε λειτουργία το φούρνο μικροκυμάτων. Η γαλλική γαστρονομία απειλείται λοιπόν, παρόλο που σύμφωνα με την κατάταξη της UNESCO αποτελεί μέρος της άειλης πολιτιστικής κληρονομιάς της ανθρωπότητας από τον Νοέμβριο του 2010. Από την άλλη, το καλοκαίρι του 2014 είδαμε να επανέρχονται έντονες συζητήσεις μεταξύ κριτικών γαστρονομίας και επαγγελματιών της εστίασης σχετικά με τη νέα ετικέτα σπιτικό στην οποία ξαναγυρνάμε. Προς το παρόν μας δίνεται η ευκαιρία να μιλήσουμε λίγο για τη γαλλική γαστρονομία και να θέσουμε ερωτήματα σχετικά με την ιστορία της. Γεωγραφία και ονειροπόλη. Μπορούμε φυσικά να επικαλεστούμε τον πλούτο και την ποικιλία των εδαφών και των τοπίων που εν μέρει εξηγείται από μια ιδιαίτερη τοποθεσία ως προς το γεωγραφικό μήκος και πλάτος. Η Γαλλία αποτελεί ουσιαστικά μια γέφυρα ανάμεσα στον Ευρωπαϊκό Βορρά και Νότο και η διάταξη των ποταμών και των φυσικών της περασμάτων ενισχύουν αυτήν την ιδιαιτερότητα. Ο Έλληνας γεωγράφος Στράβων το είχε διαπιστώσει από την αρχαιότητα. Αυτή η τοποθεσία στο σταυροδρόμι διαφορετικών πολιτισμών επιτρέπει να εξηγήσουμε καλύτερα τη σημασία των μεταναστεύσεων και των πολιτιστικών αναμίξεων, όπως η διάδοση του αμπελιού και του κρασιού από τους Έλληνες και τους Ρωμαίους. Και όντως, αυτή η ευτυχής και γενναιόδορη γεωγραφία ευνοεί πολύ νωρίς την εμφάνιση μιας πλούσιας αριστοκρατίας γεωκτημόνων που κυριαρχείται από μια δυνατή και συγκεντρωτική μοναρχία που έχει ως μέλημα να εδραιωθεί. Η κουζίνα γίνεται λοιπόν η ευκαιρία να φανεί η μεγαλοπρέπεια της εξουσίας, είτε είναι βασιλική είτε φεουδαρχική. Είναι λοιπόν ήδη προφανές ότι η κουζίνα είναι βαθιά πολιτιστική και ότι η γεωγραφία και η ύπαιθρος δεν θα ήταν τίποτα χωρίς την επένδυση στον ονειροπόλο. Ο ιστορικός Jean-Robert Pitt το απέδειξε σε σχέση με το κρασί. Υπάρχει μια μετριοπαθής περιοχή που λίγο την αγγίζει ο ήλιος και παράγει ένα κρασί παγκοσμίως γνωστό, το οποίο έχει καθιερωθεί ως το κρασί της επιτυχίας, του εορτασμού και του έρωτα, η Καμπανία. Τα εδάφη και το κλίμα, αν και είναι σημαντικά, δεν αρκούν για να δικαιολογήσουν τη φινέτσα της γαλλικής κουζίνας, η οποία άλλωστε στο Μεσαίωνα δεν έχει αποκτήσει ακόμα αυτή τη φήμη. Μεσαιωνική κουζίνα, μπαχαρικά και γλυκές αλμυρές γεύσεις. Από τη μεσαιωνική περίοδο αρχίζει να αναπτύσσεται κυρίως στο Παρίσι που στα χρόνια της βασιλείας του Φιλίππου Αυγούστου γίνεται η πρωτεύουσα ενός από τα πιο πλούσια και ισχυρά βασίλεια της Δύσης, μία κουζίνα που ορισμένοι χαρακτηρίζουν εθνική, αλλά που σε κάθε περίπτωση είναι μοναδική, δημιουργική και εξορισμού υποτική. Μία αριστοκρατική επιδεικτική κουζίνα, όπου τα πολύ ακριβά τότε μπαχαρικά χρησιμοποιούνται αφιδώς και έχουν σκοπό να αφαιρέσουν αλλά και να καλύψουν τη γεύση των κρεάτων που πολλές φορές είναι ιδιαιτέρως σιτεμένα. Οι γλυκόξινες γεύσεις, ο συνδυασμός γλυκού αλμυρού, χαρακτηρίζουν αυτά τα πιάτα που συνδυάζουν για παράδειγμα ξύδι, χυμό αγουρίδας και ζάχαρη. Χρησιμοποιούνται σε μεγάλο βαθμό η κανέλα και η πιπερόριζα. Αυτό που χαρακτηρίζει σήμερα τη βρετανική κουζίνα είναι λοιπόν ίδιον του γαλλικού τραπεζιού. Υπό αυτήν την έννοια, το αγγλοσαξονικό χάμπουργκερ φέρνει μέχρι τις μέρες μας αυτές τις πολύ παλιές διατροφικές συνήθειες. Η τάση επίδειξης είναι φυσικά και θέμα αισθητικής. Χρυσά και ασημένια φύλλα χρησιμοποιούνται ευρέως στη διακόσμηση πιάτων που προορίζονται για τραπέζια ευγενών. Η δεξιοτεχνία του μάγειρα επιδίδεται έτσι στο να αποδώσει στο κομμάτι του κρέατος τη φυσική του κατάσταση, αλλά με τρόπο εξειδανικευμένο. Κύκνοι και παγόνια καταλήγουν στα τραπέζια των ευγενών με τα πόδια και τα ράμφη τους επιχρυσωμένα και στολισμένα με τα φτερά τους.